γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε τυροσαλάτα, τυροκαυτερή, έτσι. Θα την κάνουμε ακόμα καλύτερη και πιο νόστιμη από της ταβέρνας, γιατί είναι σπιτική. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μια καρδούλα, γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό να συνεχίσω. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ έχω 400 γραμμάρια τυρί φέτα. Αυτό που έχετε να κάνετε, θα το βάλετε σε μια πιατελίτσα και θα αρχίσετε σιγά σιγά να το διαλύετε με το πιρούνι. Έτσι, δεν θέλουμε να το βάλουμε στο μίξερ, γιατί γίνεται αληφή και μετά δεν είναι νόστιμο. Καλό είναι να το κάνουμε έτσι για να το βρίσκουμε. Το σπάτε όσο μπορείτε να γίνει θρήμα. Τώρα αν έχετε μαλακιά φέτα θα δυσκολευτείτε λιγάκι. Έτσι, στη σκληρή φέτα είναι πολύ πιο εύκολα τα πράγματα. Το αφήνουμε αυτό στην άκρη και συνεχίζουμε με το επόμενο. Σε ένα μπολ θα βάλουμε το τρίμα μας. Εγώ θα συνεχίσω να κάνω και όλη την υπόλοιπη, εντάξει, να την ετρίψω δηλαδή έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο, και επανέρχομαι. Σε ένα πολυκόφτη, αν δεν έχετε πολυκόφτη μπορείτε να το τρίψετε στο ψηλό του τρίφτη, έτσι. Πάμε να πολτοποιήσουμε πιπεριά πράσινη, έτσι, καυτερή. Εγώ δεν την έχω βάλει ολόκληρη, έχω βάλει μόνο τη μισή, έτσι. Είναι ανάλογα στο πόσο καυτερή θέλετε να την κάνετε εσείς, αυτό θα το επιλέξετε. Την πολτοποιούμε για αρχή, βλέπετε. Σε αυτό το σημείο θα βάλετε 50 γραμμάρια ελαιόλαδο. Είναι 4 κουταλιές της σούπας. Για να γλυκάνει το κάψιμο. Θα βάλουμε μπούκοβο. Έτσι, επαναλαμβάνω, δεν θέλω να την κάνω πολύ καυτερή για να μπορείτε να φάτε όλοι. Εσείς, αν έχετε γούστα και σας αρέσουν πάρα πολύ τα καυτερά, μπορείτε να βάλετε παραπάνω μπούκοβο, έτσι. Πολτοποιούμε όσο μπορούμε περισσότερο, γιατί δεν θέλουμε να το βρίσκουμε. Θέλουμε η τυροκαυτερή μας να έχει μόνο τη γεύση και όχι την υφή της πιπεριάς. Ωραία, βλέπετε, έχει πολτοποιηθεί τελείως. Θα το ρίξουμε στο μείγμα μας. Ωραία, λοιπόν, θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας ξύδι, 200 γραμμάρια γιαούρτι. Ό,τι γιαούρτι έχετε στο σπίτι, ιδανικό θα ήταν το στραγγιστό, έτσι. Ανακατεύουμε καλά. Κοιτάξτε πως έχει γίνει. Σε αυτό το σημείο θα ρίξουμε λίγο πιπέρι, λίγο αλάτι, μία τσιμπιά, άσχετα αν είναι αλμυρή η φέτα μας, λίγο θυμάρι, άλλες 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, καπνιστή πάπρικα για να νοστιμήσει και να πάρει και λίγο χρώμα. Έτσι, και είμαστε έτοιμοι. Ανακατεύουμε καλά, να έχουμε ένα ομοιόμορφο χρώμα στην τυροκαυτερή μας. Σερβιρισμένη και έτοιμη θα την δείτε στην αρχή του βίντεο, όπως πάντα σε όλα τα βίντεο μου, έτσι, αυτό κάνω. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια και χαρά σας.